Έτοιμος. Και φυσικά, Σκότα Κλαμπ. Ωραίος. Σκότα Club. Είμαι ο πρόεδρος, παιδιά. Μάλιστα. Θέλω να δω κατά πόσο θα φοβηθώ τη δοκιμασία. Ανοιχτή για όλα. Χαίρετε. Καλώς. Πώς θα πάει? Προσπαθώ να βιώσω. Τρέμουν λένε παλάστη. Ναι. Πολύ σταθερό. Σας το μέχρι τότε. Άμα τα αυτοκίνητα δεν τα πω. Άμα είσαι ραλής, θα αρέσκει σου το μάγκο, αλλά αφού καταλάβετε, γι' αυτό που το έχεις κάτω. Διαφορετικά ήταν να δώσεις πας στο τυφώνα. Μας το έρθει φοβερά. Είναι φοβερά, ναι. Μεγάλωσαν. Φοήθηκα λίγο, αλλά... Είναι κουμπάρι λογικό. Είναι ρομαντικό. λογικό. Γιατί? Πολλά λογικό.